Οι ευκαιρίες για ορειβατικές αποστολές σε μεγάλα βουνά του εξωτερικού δεν είναι πολλές. Πάντα ήθελα να ανέβω σε ένα πολύ ψηλό βουνό και η ευκαιρία δόθηκε από την ανάβαση του Ορειβατικού Συλλόγου Αχαρνών που διοργάνωσε τον Αύγουστο του 2017 στον Κάφκασο και στο Έλμπρους, που είναι η υψηλότερη κορυφή της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Το ταξίδι μας προς τον Κάφκασο ξεκινάει, όπως είναι αναμενόμενο, από το αεροδρόμιο της Αθήνας. Είχαμε βραδινή πτήση προς τη Μόσχα, από όπου θα είχαμε την ανταπόκριση για το επόμενο, μικρό αυτή τη φορά, αεροδρόμιο Μινεράλνιε Βόντι, που στα ρώσικα σημαίνει μεταλλικό νερό. Προφανώς σχετίζεται με τις ιαματικές πηγές που έχει η περιοχή. Από εκεί οδικώς μεταφερθήκαμε μετά από ένα συνολικό ταξίδι περίπου 18 ώρων στο Τέρσκολ. Είναι ένα μικρό χωριό που, παρόλο που βρίσκεται στα 2.000 μέτρα υψόμετρο, δεν του φαίνεται γιατί έχει τριγύρω του πανύψηλα βουνά που ακόμα και το καλοκαίρι διατηρούν πάγους και χιόνια, κάνοντας το τοπίο πανέμορφο, τουλάχιστον για τα δικά μου μάτια. Την πρώτη μέρα φτάσαμε εκεί απόγευμα και, όπως ήταν φυσικό, κάναμε μία μικρή βόλτα για να γνωρίσουμε το χωριό. The next day. Οι δύο πρώτες μέρες περιλαμβάνουν πεζοπορίες στα μονοπάτια που βρίσκονται δίπλα στο χωριό που μέναμε. Αυτό γίνεται για να προσαρμοστούμε σιγά σιγά στο μεγάλο υψόμετρο που θα ανέβουμε από την τρίτη μέρα. Δεν χάσαμε λοιπόν την ευκαιρία να δούμε και τα αξιοθέατα που είχε η φύση κοντά στο χωριό και όχι απαραίτητα σε μεγάλο υψόμετρο, όπως ο καταράκτης Ντεβίτσι Κόζι, που στα ρώσικα σημαίνει τα κοριτσίστικα μαλλιά, όπου δεν έχασα την ευκαιρία να κάνω και ένα μπάνιο, όπως συνηθίζω άλλωστε όταν συναντάω κάποιους καταράκτες στη φύση. Όσο πιο ψηλά ανεβαίναμε, τόσο παρατηρούσαμε και τη θέα γύρω μας, όπου βλέπαμε παντού τα βουνά του Καυκάσου με τις πολύ ψηλές κορυφές. Τσιμεντένιες πυραμίδες, οι οποίες επιβραδύνουν τις χιονοστιβάδες που πέφτουν το χειμώνα, και βέβαια ο παγετώνας 7, που η ονομασία του προέρχεται από το σχήμα του. Τελικά φτάσαμε μέχρι τα 3.100 μέτρα περίπου υψόμετρο, όπου ήταν και το τέλος της διαδρομής της πρώτης μέρας. Από εκεί θαυμάσαμε βέβαια τη θέα και του Ελμπρούς από τη μία μεριά, που ήταν και ο στόχος μας, αλλά και τις υπόλοιπες οροσειράς του Καυκάσου. Τι βλέπουμε τα ματάκια μας. Από εκεί και μετά ξεκίνησε η κάθοδος για επιστροφή στο ξενοδοχείο όπου μέναμε. Day 2. Τη δεύτερη μέρα της προετοιμασίας μας ανεβήκαμε σε ένα διαφορετικό βουνό, το Σέγκετ, το οποίο βρίσκεται απέναντι από τον κύριο όγκο του Έλμπρους και είναι πάρα πολύ κοντά στα σύνορα με τη Γεωργία. Οι στάσεις για ξεκούραση δεν ήταν προκαθορισμένες, προκύπτανε εντελώς τυχαία, όπως για παράδειγμα εδώ που συναντήσαμε ένα κοπάδι από άγρια άλογα και κάναμε μία μικρή στάση για να φωτογραφηθούμε μαζί τους. Αν και είχαμε στόχο να φτάσουμε σε μεγαλύτερο υψόμετρο, τελικά καταφέραμε μόνο να φτάσουμε στο ίδιο υψόμετρο με την προηγούμενη μέρα, και αυτό γιατί οι συνοριοφύλακες δεν μας επέτρεψαν να πάμε πιο πάνω, αλλά δεν μας επηρέασε και πάρα πολύ αυτό. Καθίσαμε για λίγο στο σαλέ να δοκιμάσουμε την ντόπια μπύρα και μετά κατεβήκαμε με τα lift κάτω στο χωριό. Εδώ είμαστε στα lift για να μην τζακίσουμε τα γόνατά μας. Πρέπει να τα προστατεύσουμε γιατί έχουμε πολύ ανέβασμα τις επόμενες μέρες.
Γεια σας παιδιά. Καλώς. Chicken kebab, 3 potatoes. Και τι άλλο πήρατε, κάτι άλλο? Είναι εκεί, Παρά το ότι είναι μια τουριστική περιοχή, σπάνια θα βρεις κάποιον να μιλάει αγγλικά, όπως την πάθαμε κι εμείς σε εκείνο το εστιατόριο που πήγαμε να φάμε. Με δυσκολία, αλλά καταφέραμε τελικά και συνοηθήκαμε με τη σερβιτόρα για να μπορέσουμε να παραγγείλουμε το φαγητό μας. Μιλάμε για εμπειρία. Βλέπω να την τρώω. Day 3. Πείτε ένα γεια στην κάμερα. Γεια σου κάμερα. Τράβηξε όλα αυτά που είπα. Είναι το γελάκι του κατέβασμα. Την τρίτη μέρα αφήσαμε το χωριό και το ξενοδοχείο που μέναμε για να ανέβουμε με το τελεφερίκ πάνω στα μεγάλα υψόμετρα και ο πρώτος μας σταθμός ήταν ο σταθμός Μυρ. Μυρ στα ρώσικα σημαίνει ειρήνη και εκεί υπάρχει και ένα σχετικό μνημείο και μουσείο μικρό βέβαια, τα οποία ήταν αφιερωμένα στις μάχες που είχαν γίνει στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εναντίον των Ναζί. Από εκεί ήρθε ένα φορτηγό στο οποίο φορτώσαμε όλες τις προμήθειές μας για τις επόμενες μέρες, το οποίο τις ανέβασε μέχρι το καταφύγιο στο οποίο θα πηγαίναμε να διαμείνουμε. Είμαστε λίγο πριν το καταφύγιο Γκαραμπάση. Τα βαρέλια δηλαδή, εκεί που θα μείνουμε τις επόμενες 3 μέρες και θα προετοιμαστούμε για να ανέβουμε στο μεγάλο υψόμετρο και στην κορυφή. Αυτή εδώ είναι η καρέκλα στην οποία καθόμαστε. Πολύ ωραία, υπερσύγχρονη. Κρατάει Γκαραμπάση, 3.800 μέτρα υψόμετρο. Привет. Κάποιοι έφτασαν πιο νωρίς. Αλλά και να σας πάρει. Ωραία, ωραία. Και αυτό εδώ είναι το καταφύγιο που μείναμε τις επόμενες μέρες. Όπως καταλαβαίνετε, πλέον σε ό,τι αφορά τις ανέσεις... Ποια είναι η πρώτη φράση που σου έρχεται στο μυαλό? Χέσιμο. Χέσε ψηλά και αγνάντευε. Μπόμπα, μπαλόνι έγινε. Και αφού τακτοποιήσαμε τα πράγματά μας στα δωμάτια που μείναμε, αμέσως δεν χάσαμε ευκαιρία, ξεκινήσαμε να ανέβουμε σε υψόμετρο πάνω από 4.000 μέτρα μέχρι το πάνω καταφύγιο, αλλά εκεί μας πέτυχε η καταιγίδα. Μπήκαμε λοιπόν στο καταφύγιο με βροχή και βγήκαμε μετά από λίγη ώρα για να διαπιστώσουμε ότι η βροχή έχει μετατραπεί πλέον σε χιόνι και έχει αρχίσει να καλύπτει τα πάντα. Με τη μικρή αυτή διαδρομή ολοκληρώνεται και η τρίτη ημέρα της ανάβασής μας. Πλέον ξεκουραζόμαστε και ετοιμαζόμαστε για τις επόμενες μέρες. Day 4.
Είμαστε στα 4.700 μέτρα. Πίσω είναι οι κορυφές. Αυτή είναι η ανατολική, η δυτική είναι πιο πέρα, αριστερά. Δεν φαίνεται καλά. Είμαστε στο τελευταίο στάδιο της προσαρμογής. Έχουμε έτσι λίγο βαρύ κεφάλι και είναι λογικό για αυτό το υψόμετρο, αλλά η θέα είναι απίστευτη από εδώ πάνω. Ο καιρός κλείνει, έχει αρχίσει ήδη και ρίχνει χιονάκι και βροντάει, οπότε φεύγουμε, κατεβαίνουμε κάτω, κάναμε τον εγκληματισμό μας στα 4.700 υψόμετρο και σπέβδουμε να προλάβουμε ό,τι μπορούμε να προλάβουμε. Έχει αρχίσει το χιονοχάλαζο και τα καλά. Είμαστε σχεδόν στα 4.500 μέτρα και κατεβαίνουμε, γιατί θα δυναμώσει κι άλλο σε λίγο. Η επόμενη μέρα είναι η μέρα ξεκούρασης, ώστε να πάρουμε δυνάμεις για να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την ανάβαση στην κορυφή για την μεθεπόμενη μέρα. Είναι η μέρα κορυφής. Μας έχει φέρει το Soratrack εκεί που είχαμε φτάσει με τα πόδια πριν από 2 μέρες για εγκληματισμό. Η ώρα είναι γύρω στις 2:30 τα ξημερώματα, 3 παρά. Χιονίζει ελαφρά και βρισκόμαστε στα 4.650 μέτρα περίπου υψόμετρα. Δηλαδή 1.000 μέτρα ακριβώς πριν την κορυφή. Έχουμε να ανέβουμε άλλα 1.000 μέτρα. Βρισκόμαστε στα 5.100 μέτρα και από εδώ ξεκινάει η τραβέρσα, όπου θα βρισκόμαστε ανάμεσα στις 2 κορυφές, την ανατολική και τη δυτική. Χιονίζει, όχι έντονα, αλλά συνεχόμενα. Παρ' όλα αυτά, οι καιρικές συνθήκες δεν είναι απαγορευτικές. Fast. In just 2 seconds. Έλα, αγόρι μου. Παιδιά. Μπράβο, Άρη. Μπράβο, ρε. Πάντα ψηλά σε όλους. Αγόρι μου!
Έχει κρύο, ομίχλη, κάτω από το 0 και σε λίγο θα ξεκινήσουμε την πορεία επιστροφής μας. Και κάπως έτσι φτάσαμε στην υψηλότερη κορυφή της Ευρώπης. Βέβαια, το να φτάσει στην κορυφή είναι η μισή προσπάθεια. Υπάρχει και η άλλη μισή, η οποία σου επιβάλλει να κατέβεις κάτω, σώος και γεμάτος αναμνήσεις για να μπορείς να τις διηγείσαι. Κακούλης είναι αυτός. Έλα, δεν την κούνησα, βρε, δεν την κούνησα. Δεν σηκώνησες. Γι' αυτό, γι' αυτό. Εγώ κάτι ήξερα. Εσύ κάτι ήξερες. Έχει ένα ροδελάκι. Ροδελάκι από την πίσω. Ο άμπαλος μιλάμε. Το λύνεις. Γεια μας, γεια μας. Έτσι, Φανερά ικανοποιημένοι για την επιτυχία της ανάβασής μας, την επόμενη μέρα αποχωρήσαμε από το καταφύγιο, αυτή τη φορά με τη βοήθεια των ρατράκ. Αφήσαμε έτσι πίσω τον αυγουστιάτικο χειμώνα του Μεγάλου Υψομέτρου, κρατώντας ως ανάμνηση όσα ζήσαμε τις μέρες αυτές στον Κάφκασο και στο υψηλότερο βουνό της Ευρώπης.